Γεια σας παιδιά, Ηλίας Δικίνη εδώ και σήμερα έχουμε άλλο ένα unboxing. Συγγνώμη για τον ήχο, απλά είναι ένας αναμυστήριος εδώ που έχω. Και σήμερα θα κάνω unboxing αυτό εδώ το album, το 2025 Premier League. Έχω ανοίξει δύο φακελάκια, είναι κάρτες. Έχω ανοίξει δύο φακελάκια εδώ πέρα, ένα λοιπόν να σας τα δείξω. Λοιπόν, είναι αυτές εδώ οι κάρτες. Και τώρα θα ανοίξουμε το album. Να δούμε. Το album μέσα έχει μια golden baller, ένα limited edition φακελάκι και 3 packs. Αυτά είναι τα 3 packs. Αυτό είναι το game board που έχει. Εδώ είναι το limited edition, τα coins για το παιχνίδι και εδώ είναι golden ball. Αυτά είναι για το τέλος, θα τα ανοίξουμε στο τέλος γιατί είναι τα καλά. Και το τελευταίο πράγμα που έχει μέσα είναι το άλλο προφανώς. Να το. Εδώ δείχνει όλες τις ομάδες που είναι στην Premier League αυτή τη στιγμή και είναι αυτές. Και ας αρχίσουμε με τα φακελάκια. Ανοίγουμε αυτό πρώτο. Λοιπόν, έχουμε ένα γήπεδο από ό,τι βλέπω. Είναι το γήπεδο της Forest, Nottingham Forest. Μετά είναι αυτός εδώ που είναι ο Moussa Diaby. Μετά έχουμε το κουπόνι. Μετά είναι ο Alex Scott της Bournemouth. Συνεχίζουμε με τον Beto της Everton. Ο Raúl Jiménez της της Fulham. Και τελευταίος ο Γκουγκιέλμο Βικάριο, ο τερματοφύλακας της Tottenham. Συνεχίζουμε με το δεύτερο φακελάκι. Παιδιά, είχαμε κάτι πολύ καλό. Λοιπόν, πρώτη κάρτα είναι ο Έντερσον, ο τερματοφύλακας της City. Μετά έχουμε τον Άνταμ Ουάρτον της Crystal Palace. Έχουμε σε Adrenaline Rush τον Adam Armstrong, σε Model Pro τον Veltman, τα κουπόνια πριν, τον Joelinton και τον Gabriel Martinelli. Πάμε στο τελευταίο. Αυτό εδώ. Λοιπόν, πρώτος είναι ο Kai Havertz. Μετά είναι ο James Justin, ο Ivan Ferguson, το σήμα της Nottingham Forest, όπως πετύχαμε και το γήπεδο πριν, ο Μικάριο Μούντρικ και ο Christian Walton. Ωραία, αυτά ήταν τα φακελάκια. Τώρα πάμε στο Limited Edition. Βγαίνει ο Μούντρικ με υπογραφή, παρακαλώ, Μικάριο Μούντρικ. Και πάμε και στην Golden Baller για να τελειώσουμε, που είναι μια κάρτα μέσα στο χρυσό που είναι ο Cole Palmer, όπως έχει το τραγούδι Neymar Chimel Skipty Palmer. Παιδιά, αυτή η κάρτα είναι ό,τι καλύτερο. Κοιτάξτε πόσο λάμπει. Είναι εκατοστάρι, τα έχει 100 όλα. Λάμπει απίστευτα. Και παίζει να πουλιότι για πολλά λεφτά. Αλλά δεν θα το πουλήσω. Κοιτάξτε εδώ πέρα το σήμα της Premier League πόσο λάμπει.
Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα ξαναπάρω μπορεί να ξαναβγάλω. Και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye!